Καλησπέρα στο σημερινό ωραίο και πρωτότυπο βιντεάκι που θα κάνουμε. Πάμε να δούμε πώς διοργανώνουμε την πίστα. Και εδώ πέρα μετά θα κάνουμε ένα διάλειμμα. Μόλις ανεβεί το πρώτο θα φέρουμε αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, για να μπορεί να ανεβεί και το δεύτερο και το τρίτο, γιατί όλα έτσι είναι. Άρα αυτό πρέπει να το μεταφέρουμε συνέχεια και δεν έχουμε κι άλλο, βλέπετε. Τι τραβάμε εμείς οι φουκαριάριδες. Λοιπόν, τώρα ο Σταύρος είναι έτοιμος να ξεκινήσει. Αυτός παίρνει το εργαλείο. Προσοχή. Προσοχή, γιατί είναι και το δικό μου εκεί πέρα εργαλείο, πως είχε δαγκώνει το δικό μου. Και ξεκινάει! Συγγνώμη γιατί μου τρέμει λίγο το βίντεο, αλλά πρέπει να κατεβώ και εγώ από εκεί πάνω. Ψηλά. Πάμε! Λοιπόν, ο Σταύρος λέει ok, ξεκινάει. Από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα. Παίρνει φόρα, πάμε για κοντινό. Ανεβαίνει και ναι, το ανέβηκε. Ανεβαίνει και το δεύτερο. Τώρα πρέπει να σταματήσει ο Σταύρος. Να πάρουμε εμείς αυτό. Συγγνώμη. Εδώ πέρα ο πρωταθλητής μας. Δόξα ο Θεός, αυτή τη φορά δεν έχει σπάσει τα φωτάλια. Υπάρχουν. Αν και πήγε. Αν και. Μισό λεπτάκι. Βγήκε η γλώσσα και εμένα. Τρέχει από εδώ και από εκεί. Μισό λεπτάκι. Τι τραβάμε. Περιμένετε εδώ πέρα γιατί κάτι κολόπετρες να πούμε. Φτάσει αυτή να είναι. Και όχι από εκεί, όχι από εκεί. Πού πας ρε Σταύρο, μου κορυδεύεις. Επανάληψη λέει. Ξένα αυτό πίσω. Τι τραβάμε. Κοιτάξτε εδώ ολόκληρο μου μαδέρι με έχει βάλει να το πηγαίνω φέρνω. Αν και ο Σταύρος είχε ένα ατυχηματάκι πριν, χτύπησε λιγάκι το δάχτυλό του. Στον τρόπο. Δεν πειράζει. Ατυχηματάκι θα περάσουν. Πάμε να τελειώσουμε την επανάληψη. Και δεν το πιστεύω, ο Σταύρος ανέβηκε. Λοιπόν, Σταύρος συζητάμε στις παρόλα σε άλλη μια επανάληψη, αλλά την επόμενη φορά σταματήσει εδώ πάνω. Πάνω εδώ για να μεταφέρουμε αυτό, να πηδήξει και εκείνο. Και μετά από εκεί εκείνο και έτσι. Λοιπόν. Πάμε να δούμε στο δανεικό στο YouTube, λέει. Όντως παιδιά, γράφω μόλις τώρα 3 λεπτά. Μέχρι 3 λεπτά, δεν ξέρω. Να πήγε 3 και 9, 3 και 10. Ειλικρινά δεν ξέρω πώς θα τα ανεβάσω αυτή τη φορά. Αλλά δεν πειράζει. Για να βλέπετε εσείς όλα, θυσιάζω ακόμα και τον εαυτό μου. Επίσης και ο Σταύρος από ό,τι βλέπετε, τρώει τούμπες και εσάς. Για να έχετε συνταγματικότητα. Να ανεβαίνει, σταματά! Και όμως δεν έπιασε το φρένο καλά, αλλά κατάφερε και ανέβηκε το επόμενο με μία φορά. Λοιπόν, τώρα το μαδέρι που μου έχει βάλει το κουβάλα κάθε 3 λεπτά, το λέω και αυτό. Λοιπόν, να το βάλουμε από εκεί, αμάν. Έτσι και θα πέσουμε και κάτω. Είναι και κάτι μαλακίες εδώ πέρα. Δεν ξέρω ποιος φοβάται, ποιος δεν φοβάται αυτές. Για συγγνώμη που σας κουνάω το βίντεο, αλλά δεν φταίω κι εγώ. Εδώ πέρα το παιδί μου έχει βάλει. Να τόσο κάνει να γελάει. Μισό λεπτάκι να φτιάξω το μαντέρι. Εδώ πέρα λέτε με 7η λέει ταχύτητα. Και δεύτερο δίσκο μπροστά ξεκινάει ο πρωταθλητής μας. Πάμε! Να δούμε τώρα. Συγγνώμη παιδιά. Αλλά έχω σκάσει, σας παρακαλώ. Καταλάβετε με. Λοιπόν, ωραία. Το ανέβηκε. Περιμένουμε τώρα να πάρουμε το επόμενο. Να δούμε. Λοιπόν. Είχε ένα ατυχηματάκι ο φίλος μου. Εδώ πέρα νομίζω ότι ανεβαίνεις, αυτό δεν χρειάζεται. Λοιπόν, περιμένετε τώρα. Μην ξεκινήσει ακόμα. Το βάλω εδώ πέρα. Α, και αυτό το ανεβαίνεις μου φαίνεται. Να το βάλω εδώ πέρα. Αυτό δεν τα ανεβαίνει. Α, όλα τα ανεβαίνεις. Αλλά πιο πολύ είναι αυτό. Συγγνώμη παιδιά, συγγνώμη. Αυτό πιο πολύ αυτό, και θα βάλουμε το μαδέρι.
απάντηση πάνω. Να, εδώ πέρα ο πρωταθλητής μας. Περιμένετε. Να κατέβω κι εγώ. Και πιστεύω ότι είναι έτοιμο να ξεκινήσει. Πάμε! Ναι, το ανέβηκε. Περιμένετε να πάμε και για τον τρίτο τώρα. Και τελειώνουμε. Λοιπόν, ο Σταύρος θα δοκιμάσει να κατεβεί. Θα το δοκιμάσει να κατεβεί, παιδιά. Κοιτάξτε εδώ πέρα ορμή. Λοιπόν, πάμε ένα μακρινό πλάνο να κατεβαίνει. Φανταστείτε, κοιτάξτε εδώ. Μισό λεπτάκι, Σταύρο, μη σκάφτει. Εδώ πέρα, κοιτάξτε, μπορεί να κάνει πετάλι, έχει μπει όλο μέσα να πούμε. Λοιπόν, επειδή είναι απίστευτος, λέει ότι θα κατεβεί. Τον αγαπάμε πολύ με τα βίντεο κτλ. Κατεβαίνει! Περιμένετε, ξεκινάει τώρα. Ναι, παιδιά, κατέβηκε. Ναι, εδώ κοιτάξτε, έχει κάνει ορμή να πούμε. Λοιπόν, αυτά. Χάρηκα που σας είδα για σήμερα. Προσπαθεί να ανεβεί, αλλά δεν τα καταφέρνει. Λοιπόν, χάρηκα που σας είδε. Πείτε ένα γεια. Λοιπόν, αυτά. Για σήμερα τα ρίχνει και το πόδι εδώ κάτω, βλέπετε, κύριε. Λοιπόν, μας έβγε και η παντόφλα, δεν πειράζει. Λοιπόν, είναι καινούργια σήμερα. Πείτε με γεια, γράψτε στο σχόλιο. Με γεια τις παντόφλες να το πείτε. Γιατί του άρεσουν πάρα πολλές τις παντόφλες. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Όταν θέλετε να συνεχίσουμε βιντεάκια, παρακαλώ. Να δω πέρα το παιδί. Παρακαλώ να συνεχίσετε να μας γράφετε σχόλια. Αυτό το είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Αλλά πρέπει να το κάνετε, γιατί εμείς δεν ξέρουμε. Γραφτείτε το πάνω, συγγνώμη, πως είναι PAN 318 IS, έτσι νομίζω. Γραφτείτε στην ομάδα μας και θα είστε μια χαρά, συνδρομή μας. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Ό,τι θέλετε να ξανανεβάσουμε οι πληροφορίες για το YouTube ή γενικότερα πως θα κάνουμε αυτά ή που είμαστε, σε ποιο μέρος είμαστε, γράψτε μας ένα email ή ένα σχόλιο, θα το δούμε και αυτά. Λοιπόν, χάρηκα, καλό απόγευμα, καλή συνέχεια και καλό βράδυ. Γεια σας.